Έχουμε ασχοληθεί και στο παρελθόν. Αναφέρομαι στο σχεδιασμό του αρμόδιου Υπουργείου Πολιτισμού να μετατρέψει 5 ευληματικά μουσεία της χώρας σε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Ένα σχεδιασμό που έχει προκαλέσει σφοδρότατες αντιδράσεις, όχι μόνο στις τάξεις των αρχαιολόγων, αλλά και στις τάξεις της ίδιας της κοινωνίας. Θα συνομιλήσουμε με την κυρία Δέσποινα Κουτσούμπα, πρόεδρο του Συλλόγου Έλληνων Αρχαιολόγων. Κυρία Κουτσούμπα, να σας ευχαριστήσω πολύ για τη σημερινή σας παρέμβαση για ένα θέμα που μας βρίσκει όλους ευαισθητοποιημένους. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Ενώ δεν είναι πολύ κατανοητό στον κόσμο και δεν παίζει και σαν πρώτο θέμα, δυστυχώς. Το κρατάμε στο προσκήνιο. Βλέπουμε τις προεκτάσεις με αφορμή και τις αντιδράσεις. Θα το επαναλάβω όχι μόνο στις τάξεις των αρχαιολόγων, αλλά και στις τάξεις Ελλήνων πολιτών. Είναι λίγο θολό το τοπίο. Να εξηγήσουμε τι θα συμβεί, κυρία Κουτσούμπα, με αυτή τη μετατροπή. Καταρχάς, να πούμε ότι δεν υπάρχει ακόμα το νομοσχέδιο. Δεν το έχουμε δει. Απλά ανακοινώθηκε στις 22 Δεκεμβρίου. Ακριβώς. Μέσα στην καραντίνα, με κλειστά μουσεία, με κλειστούς αρχαιολογικούς χώρους, με όλα κλειστά. Σε ένα κυβερνητικό συμβούλιο. Ναι, σε ένα υπουργικό συμβούλιο, ότι υπάρχει πρόθεση να μετατραπούν τα 5 μεγάλα μουσεία σε νομικά πρόσωπα. Η βασική αλλαγή σε αυτή την περίπτωση για τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου είναι, σου λένε, είναι δημόσιο. Υπάρχει όμως δύο τεράστιες αλλαγές που υπάρχουν. Η πρώτη τεράστια αλλαγή είναι ότι μιλάμε πια για δεν μιλάμε για δημόσια διοίκηση, μιλάμε για διορισμένα διοικητικά συμβούλια. Διορισμένα από την εκάστοτε κυβέρνηση. Αυτό το πράγμα για μας είναι τρομερό. Και νομίζω ότι το τελευταίο διάστημα, με αυτά που ζούμε, με την υπόθεση του Εθνικού Θεάτρου, είναι κατανοητό στους πάντες το τι σημαίνει να μην επιλέγονται διευθυντές από μια ιεραρχία και μια αντικειμενική διαδικασία, αλλά ο εκάστοτε υπουργός και η εκάστοτε κυβέρνηση να διορίζουν τους αρεστούς. Φανταστείτε τι θα σημαίνει αυτό στα 5 μεγάλα μουσεία της χώρας. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, ιδιωτικοποίηση. Η ιδιωτικοποίηση είναι δεύτερο κομμάτι, η οποία έρχεται έμεσα. Πάρτε για παράδειγμα τα νοσοκομεία. Τα νοσοκομεία είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Έχουμε το εξής θέμα. Πρώτον, οι διοικητές των νοσοκομείων πολλές φορές είναι άσχετοι με το αντικείμενο των νοσοκομείων, ακριβώς επειδή τους διορίζει η κυβέρνηση με ό,τι δικά της κριτήρια. Δεύτερον, δεν λειτουργούν προς χάριν της δημόσιας υγείας, αλλά σαν εντολοδόκι του εκάστοτε υπουργού. Και τρίτον, έχουν ιδιωτικοποιήσει ένα σωρό λειτουργίες των νοσοκομείων, όπως η καθαριότητα και η φύλαξη. Εμείς ακόμα, καθαριότητα και φύλαξη στα μουσεία και στους αρχαιολογικούς χώρους, έχουμε προσωπικό μόνιμο που κάνει αυτή τη δουλειά. Μπορεί να είναι λιγότερο από όσο πρέπει, δυστυχώς, γιατί όταν παίρνουν σύνταξη δεν τους αντικαθιστούν τα τελευταία χρόνια. Αλλά ξέρετε ότι ειδικά στο θέμα των αρχαιοτήτων, η φύλαξη και η καθαριότητα πρέπει να είναι από μόνιμους δημόσιους υπαλλήλους για λόγους ασφάλειας. Όλες οι μεγάλες κλοπές που έχουν γίνει σε μεγάλα μουσεία του εξωτερικού και δεν έχουν εξιχνιαστεί ποτέ, όπως και εδώ στην Πινακοθήκη, έγιναν με ιδιωτική security. Γιατί όταν το προσωπικό δεν είναι μόνιμο, τότε κάποιος μπορεί να παρισφρήσει, όταν δηλαδή δεν εξαρτάται τη δουλειά του από αυτό, μπορεί να παρισφρήσει, να δει τις ατέλειες, ας πούμε, και τις τρύπες στην ασφάλεια του μουσείου και αυτό να έχει πολύ συγκεκριμένα αποτελέσματα που τα έχουμε δει σε όλο τον κόσμο. Έχουν εκφραστεί αμφιβολίες αναφορικά με την χρηματοδότηση, με το νέο καθεστώς που θα υπάρξει, αν περάσει αυτός ο σχεδιασμός, και με την στελέχωση των μουσείων. Η ίδια η κυβέρνηση βγαίνει και λέει ότι τα μουσεία πρέπει να αυτοχρηματοδοτούνται και να βγάζουν τα χρήματά τους. Αυτό είναι ένα ψέμα για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι κανένα μουσείο σε όλο τον πλανήτη δεν βγάζει πραγματικά τα χρήματά του. Όλα τα μουσεία. Καταρχάς, ο διεθνής ορισμός του μουσείου είναι ότι είναι μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Ακόμα και τα ιδιωτικά μουσεία του εξωτερικού, τα μεγάλα, το Μητροπόλιτα που ξέρετε, είναι μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί. Ο στόχος δηλαδή δεν είναι το κέρδος. Επίσης, όλα έχουν κρατικές χρηματοδοτήσεις με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Ακούτε ιδιωτικά μουσεία, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν παίρνουν κρατική χρηματοδότηση από κρατικά πανεπιστήμια, από το δημόσιο κλπ. Στην Ελλάδα έχουμε και μια άλλη ιδιαιτερότητα που είναι πάρα πολύ σημαντική κατά τη γνώμη μας και οφείλει να μείνει έτσι. Τα μεγάλα μουσεία που έχουν πολλούς επισκέπτες και οι μεγάλοι αρχαιολογικοί χώροι, τα χρήματά τους τα δίνουν σε έναν ενιαίο κουμπαρά, το λεγόμενο Ταμείο Αρχαιολογικών Πόρων, τώρα λέγεται ΟΔΑΠ, έχει αλλάξει ονομασία εδώ από το Δεκέμβρη. Ο οποίος τα κάνει αναδιανομή και τα μοιράζει και σε μικρότερα μουσεία της επαρχίας, τα οποία δεν πρόκειται ποτέ να έχουν προσελκύσουν τόσους επισκέπτες που να βγάλουν τα έσοδά τους. Εκεί δηλαδή, θα πήγαινα, πόσο θα επηρεαστούν τα περιφερειακά μουσεία. Προφανώς και θα επηρεαστούν τα περιφερειακά δηλαδή μουσεία. Δηλαδή και το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου. Πρέπει να γίνει κατανοητό ότι κάθε τόπος έχει το μουσείο του, όχι μόνο επειδή έχει χιλιάδες επισκέπτες, αλλά γιατί είναι η τοπική ιστορία. Λοιπόν, το Μουσείο της Καλύμνου πρέπει να υπάρχει, το Μουσείο της ΚΟ πρέπει να υπάρχει, το Μουσείο του Δημοτήχου πρέπει να υπάρχει, εκτός αν δεν θέλουμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θέλουν να πάρουν
τα έσοδα από τα μεγάλα μουσεία που ουσιαστικά πλήρωνε και τα έξοδα των μικρότερων μουσείων. Και επίσης με μια τροποποίηση που έκαναν στο νόμο το Δεκέμβρη να έχουν τη δυνατότητα να κλείνουν μουσεία. Μουσεία του Υπουργείου Πολιτισμού. Αυτό είναι, δηλαδή, είναι μια συνολική αλλαγή στη μουσιακή πολιτική της χώρας. Και ως τέτοια πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και το άλλο, βέβαια, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και ειδικά εσείς στο Ηράκλειο είσαστε και πιο ευαισθητοποιημένοι, είναι ότι η διάταξη που ψήφισε η Βουλή, δυστυχώς, το Δεκέμβρη, για 50 χρόνια εξαγωγή συλλογών μουσείων στο εξωτερικό, δανεισμό δηλαδή για 50 χρόνια, και νομίζω ότι το είχατε αναδείξει αυτό το δίκτυο. Βέβαια, βέβαια, έχουμε κάνει αναφορά. Λοιπόν, η Υπουργός βγήκε στη Βουλή απαντώντας τον βουλευτή κύριο Κεγκέροκλου και είπε ότι αυτό δεν αφορά τα δημόσια μουσεία. Προσέξτε τώρα, γιατί η Υπουργός είπε ένα, πίσω από ένα διαδικαστικό θέμα, έκρυψε την πραγματική αλήθεια. Όντως, έτσι όπως έφερε τον νόμο, έλεγε τα μουσεία του Υπουργείου Πολιτισμού δεν τα αφορά. Μόλις όμως γίνουν νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου τα 5 μεγάλα μουσεία, αυτή η διάταξη τα καταλαμβάνει. Άρα τα διορισμένα δοσού από τις κυβερνήσεις θα έχουν και την πίεση ή τις εντολές να δώσουν συλλογές στο Μητροπόλιταν, στη Νέα Υόρκη, στο ένα στο άλλο, να εξάγουν συλλογές μουσείων. Και αυτό δεν είναι προβολή για τη χώρα. Προβολή για τη χώρα είναι η περιοδική έκθεση που πηγαίνει εκεί για ένα χρόνο, για μισό χρόνο και γυρίζει. Που σημαίνει ότι ξέρει ο άλλος ότι για να δει τις αρχαιότητες αυτές πρέπει να έρθει στην Ελλάδα. Αυτό είναι η προβολή της χώρας. Δεν είναι προβολή της χώρας τα ιδιωτικά μουσεία του εξωτερικού που αγόραζαν, αγόραζαν συλλογές και ευρήματα κλεπταποδόχων από τη διεθνή αγορά τέχνης, να τους δώσουμε εμείς εθελοντικά ως ελληνικό κράτος συλλογές να έχουν. Κυρία Κουτσούμπα, την πόρτα του Υπουργείου την έχετε χτυπήσει. Βεβαίως, πώς, αλίμονο. Οι απαντήσεις ποιες είναι. Η κυρία Υπουργός δεν μας έχει δεχτεί για αυτό το θέμα. Α, μάλιστα. Δεν μας έχει δεχτεί και παρότι μάλιστα κάναμε ως 7 σωματεία που κινούμε αυτό το ζήτημα, κάναμε συνάντηση με τον γραμματέα της Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Στεργίου, ο οποίος, εντάξει, υποστήριξε με αυτή την πολιτική, αλλά πολύ σωστά είπε ότι θα πρέπει να προηγηθεί διάλογος και ότι ο Υπουργός θα μας δει. Την επόμενη μέρα ακριβώς από τη συνάντηση, ο Υπουργός βγήκε σε κανάλι και είπε: Φέρνω το νομοσχέδιο στην Βουλή. Και δεν μας έχει απαντήσει ποτέ για συνάντηση. Δεν ενδιαφέρεται. Δεν ενδιαφέρεται και δεν ενδιαφέρεται και να παρουσιάσει κανένα επιχείρημα γιατί πρέπει να γίνει αυτή η αλλαγή. Μάλιστα, δεν έχετε κατατεθεί βέβαια κανένα νομοσχέδιο, να το πούμε, να το ξεκαθαρίσουμε και ως τελευταίες. Δεν έχει κατατεθεί προφανώς, ούτως ή άλλως. Στεκόμαστε σε μια αναφορά κατά διάρκεια ακριβώς κυβερνητικής σύσκεψης που τέθηκε σε μια έτσι περιορισμένη διαβούλευση εντός κυβερνητικών στελεχών ως συγκεκριμένος σχεδιασμός. Ωστόσο, η αντιδράση, ναι, η αλήθεια όμως είναι. Όμως βγήκε ο Πρωθυπουργός και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και είπαν ότι πρέπει να έρθει το νομοσχέδιο και θα το υποστηρίξουν. Δηλαδή δεν είναι απλά, το είπε ο Υπουργός, είναι σχεδιασμός της κυβέρνησης. Λοιπόν, είναι πραγματικά μεγάλο πρόβλημα ότι δεν έχουν παρουσιάσει ούτε ένα λογικό επιχείρημα, ούτε μια οικονομοτεχνική έκθεση και ότι όλα αυτά τα λένε με κλειστά μουσεία. Δηλαδή, είναι σε μια περίοδο που τα μουσεία είναι ανοιχτά και γίνονται εκδηλώσεις και ξέρω το ένα το άλλο και συζητάμε για τα έσοδα. Υπήρξε τα μουσεία και έχουν μια σχετική πρότασή σας να ανοίξουν τα μουσεία, σωστά, κυρία Κουτσούμπα, και με ελεύθερη είσοδο. Και διορθώστε με ελεύθερη είσοδο. Εμείς το προτείναμε αυτό και πέρσι. Το πέρσι το Μάιο, μετά την πρώτη καραντίνα, που άνοιξαν οι αρχαιολογικοί χώροι και τα μουσεία, ζητήσαμε μέχρι τον Ιούνιο που θα ερχόταν ο τουρισμός να έχει δωρεάν είσοδο για να πάει ο κόσμος όλος να τα δει. Και τώρα το ζητάμε. Κοιτάξτε, δεν γίνεται να ανοίγουν τα πολυκαταστήματα, το λιανεμπόριο κλπ. Και να μην μπορεί ο κόσμος να έχει και μια άλλη διέξοδο που δεν είναι εμπορευματική. Δηλαδή, μόνο για ψώνια πρέπει να πηγαίνουμε. Η Κνωσός είναι ένας τόσο μεγάλος αρχαιολογικός χώρος. Δεν μπορεί να πάει, ας πούμε, ένα Σάββατο μια οικογένεια με τα παιδιά με ασφάλεια, με τις μάσκες τους, σε ένα τόσο μεγάλο χώρο. Εμείς, ξέρετε, φύλαξη έχουμε. Μπορούμε να βάλουμε ανώτατο όριο επισκεπτών και να είναι απολύτως ασφαλές, πολύ πιο ασφαλές από το σούπερ μάρκετ προφανώς, να είναι απολύτως ασφαλές σε σχέση με τον κορονοϊό. Είναι πραγματικά κρίμα, κυρία που Κουτσούμπα, δεν επιλέγει η κυβέρνηση να τα ανοίξει. Έστω και στο παράενα, τι ζητάτε, το νούμερο ένα αίτημά σας στην ατζέντα σας. Να μην κατατεθεί ποτέ το νομοσχέδιο. Αυτό είναι το νούμερο ένα. Και αντιθέτως, να στηριχτούν τα δημόσια μουσεία. Να ανοίξουν τώρα και να στηριχτούν ούτως ώστε το προσωπικό τους να συνεχίσει να προσφέρει αυτό που θέλουμε να προσφέρουμε, που είναι δωρεάν εκπαιδευτικά προγράμματα, δωρεάν ξεναγήσεις, περιοδικές εκθέσεις, καλύτερα μουσεία για να προσελκύσουν περισσότερους επισκέπτες και για να προβάλλουν την τοπική ιστορία όχι μόνο στους τουρίστες, αλλά πρώτα απ' όλα στο ελληνικό κοινό. Μάλιστα, έστω να ξεκινήσει μια διαδικασία διαβούλευσης. Το θέμα του πολιτισμού είναι ιδιαίτερα ευαίσθητο και νομίζω, κυρία Κουτσούμπα, μας αφορά όλους.
και θα πρέπει και το αρμόδιο Υπουργείο να ξεκαθαρίσει κάπως το τοπίο, να δώσει απαντήσεις και ίσως απαντηθούν και κάποια ερωτήματα και λυθούν και κάποιες απορίες. Αυτό έχω να πω εγώ δημοσιογραφικά. Παρακολουθούμε, καταγράφουμε το ρεπορτάζ και σίγουρα θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Είναι ιδιαίτερα δραστήριοι και συνάδελφοί σας εδώ σε επίπεδο Ηρακλείου. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κυρία Κουτσούμπα. Να είστε καλά. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα.